Είναι το Walkie Talkie Podcast. Το podcast του δρόμου. Τι μέρα είναι, Αλέκο? Σάββατο, 7 μέρες πριν τη συναυλία. Να πούμε ότι ξεκινήσαμε, κατεβήκαμε κάτω στο Πασαλιμάνι, συγγνώμη, στη Ζέα, και κάναμε πίσω Γιάννη τα καράβια, γιατί κάτω έχει κρύο, χειμωνιάτικο κρύο. Έχει λίγο τροσά. Ωραία φίλε, τι ήταν αυτό? Τροσά. Πήγαμε όπου φύγει. Ναι, που λες ήταν χθες δύσκολη μέρα. Για πες. Πήγαινα εκεί, το πάλευα, φράουλες, σταφύλια, μανταρίνια. Δύσκολη μέρα από άποψη δίαιτας, λες τώρα? Ναι, εντάξει, δίαιτας, ξέρεις, να μην κάνω το πισωγύρισμα και πάω εκεί και δώσω, ξέρω εγώ, φέρε ένα κλάπι σάντουιτς, φέρε ένα... Συγγνώμη, τώρα 10 μέρες περίπου δεν έχεις κάνει κανένα πισωγύρισμα? Δεν έχω κάνει πισωγύρισμα. Καμία ατασταλία? Όχι. Θα έχω κάνει, αλλά θα είναι μικρό, εφόσον δεν το θυμάμαι. Είμαι περήφανος, να ξέρεις. Δεν έχω πάει, δηλαδή, να πάρω να φάω τέτοιο. Έχω και εγώ να κάνω ανακοίνωση σήμερα, να ξέρεις. Ναι, για πες. 500 γραμμάρια. Αυτά είναι, ορίστε. Ναι, αλλά εγώ μόνο με περπάτημα, φίλε, χωρίς δίαιτα. Η δίαιτα που κάνω είναι γελάνε οι διαιτολόγοι με αυτό που κάνω εγώ. Τρώω γλυκά. Αλλά έπεσα 500 γραμμάρια. Αυτό δείχνει. Νομίζω ότι άμα μας ακούσει ένας νοήμων άνθρωπος και του πούμε ότι χάσαμε 500 γραμμάρια από τα 90 κιλά, θα πει τι λέτε, μωρέ. Αλλά εγώ θα την πάρω την νίκη. Είναι μία αρχή. Μια χαρά αρχή είναι. Να πούμε ένα tip εδώ πέρα, έτσι. Εγώ να πω τα δικά μου τα tips Πες. που έχω βρει μέχρι στιγμής. Επειδή όταν βγαίνεις για περπάτημα, η διαφορά θερμοκρασιών είναι πρόβλημα. Δηλαδή το χειμώνα, ας πούμε, εντάξει, είναι δύσκολα τα πράγματα, θα αραιώνουν λίγο τα περπατήματα. Αλλά και τώρα που είναι άνοιξη, ας πούμε, που είναι Μάιος και πήγε στους 12 βαθμούς το θερμόμετρο, για μένα, να σου πω, έχω συνηθίσει αριστερά, δεν έχεις αριστερά? Για μένα. Μου φέρει τα ανώμαλο που είμαστε δεξιά. Λοιπόν, για μένα. Ναι. Για μένα ο εξοπλισμός που πρέπει να έχεις για να μην χαθεί η μέρα από τον καιρό είναι ο εξής. Μία φόρμα, σημειωτών, εγώ δεν φοράω φόρμες, φοράω πολύ μαλακά τζιν. Δεν αντέχω να φορέσω φόρμα, φίλε, θα φορέσω τη βερμούδα μου το καλοκαίρι. Μία φόρμα ή ένα πολύ έτσι μαλακό τζιν, πολλές αθλητικές, καλά και φόρμες αρκετές, η τζιν πολλά έτσι. Πολλές αθλητικές μπλούζες κοντομάνικες, από αυτές, πώς λέγονται αυτές οι μπλούζες? Είναι αυτές τις dry fit. Τις dry είναι να μην γίνονται μουσια με μπλούζες. Το κυριότερο είναι αυτό. 2-3 μπλουζίτσες με μακρύ μανίκι αθλητικές για περπάτημα, για hiking κτλ. Αυτά τα παίρνουμε από, ας πούμε, από το Decathlon, λέω εγώ τώρα, ένα μαγάζι που είναι για το χειμώνα. Και για μένα το καλύτερο αξεσουάρ που έχω είναι το αντιανεμικό μου, το οποίο είναι 100 γραμμάρια όλο και όλο, κόβει τον αέρα και είναι αρκετά ζεστό, οπότε άμα βάλει κρύο το κλείνεις, άμα δεν βάλει κρύο το βγάζεις και το κρατάς στο χέρι και δεν κρατάς 1 κιλό πράγμα στο χέρι, κρατάς 100 γραμμάρια πολύ λίγο. Μάλιστα. Εγώ με αυτά είμαι σούπερ. Σούπερ, Και ένα ρολογάκι για να μετράς το ρυθμό σου. Και δεν χρειάζεται να είναι Apple Watch, μπορεί να είναι και ό,τι να είναι, απλά να μετράει καλά το ρυθμό. Μάλιστα. Εγώ θέλω να προσθέσω και τα παπούτσια. Τα παπούτσια είναι ένα πεδίο μόνο τους, φίλε. Εντάξει, πάρτε ένα παπουτσάκι εκεί. Τι προτείνεις για παπούτσια? Ένα αθλητικό εκεί με... Να σε ρωτήσω τι δεν προτείνεις για φόρμα παπούτσια. από κάτω. Να σε ρωτήσω καλύτερα τι δεν προτείνεις για παπούτσια, γιατί νομίζω ότι έχεις. Εντάξει, τώρα θέλει αθλητικό παπούτσι, πώς να το κάνουμε τώρα. Αθλητικό παπούτσι τρεξίματος κατά προτίμηση. Δεν θα τρέχουμε, αλλά θέλει αυτό το μαξιλαράκι από κάτω να πέφτει το πόδι να... Εγώ και εκεί έχω συμβουλή, να μην ταλαιπωρήσει. Εκεί έχω σοβαρή συμβουλή εγώ. Όσοι έχουμε πρόβλημα με τα γόνατα και με τους αστράγαλους και με το πέλμα και με τα λοιπά, δηλαδή τα μόνα χρήματα που δεν πρέπει να λυπηθείς για το περπάτημα, ρε φίλε, για το τρέξιμο, είναι τα παπούτσια. Είναι τα δύο πράγματα που θα έρθουν σε χιλιάδες φορές σε επαφή με τη γη, ας πούμε. Ας είναι καλά. Και τα λέω, μην τα λυπηθούμε, μην πάμε στα 300 και 400 ευρώ. Και να πω και κάτι άλλο, μην πείτε τα αγόρασα σήμερα, θα τα κρατήσω 3 χρόνια. Άμα τα πάρεις και κάνεις χιλιόμετρα, ναι, εντάξει, πρέπει πέφτει. να τα αλλάξεις. Πέφτει, ναι. Να πω εγώ κάτι όμως εδώ πέρα που ανακάλυψα
Το κόλπο του φτωχού. Να περάσει ο φίλος με το μηχανάκι από το Μενίδη και θα σου πω. Το κόλπο του φτωχού. Το κόλπο του φτωχού θα σου πω εγώ. Ναι, για πες το κόλπο του φτωχού. Εγώ αγόραζα συνέχεια Nike. Ναι. Κάθε χρόνο θα αγόραζα κανένα 2 ζευγάρια Nike. Πόνεσε αυτό, πολύ. Αλλά μου χαλάγανε ρε φίλε, μου χαλάγανε. Δεν μου χαλάγανε να παίξω τα παπούτσια τώρα, μου χαλάγανε μέσα τα παπούτσια, μου χαλούσαν. Οπότε τι έκανα, λέω κάτσε ρε φίλε. Πήγα σε ένα κατάστημα εκεί με αθλητικά και είδα ότι έχει αθλητικούς πάτους ρε φίλε. Πάτους όμως όχι, όταν λέω κατάστημα με αθλητικά δεν μιλάω στο τζάμπο ξέρω εγώ που έχει εκεί. Μιλάω για κατάστημα με αθλητικά. Και πήρα αθλητικούς πάτους και άλλαξα τους πάτους στα παπούτσια μου μια χρονιά. Και ήταν υπέροχα, είναι υπέροχα ακόμα τα παπούτσια. Εσύ δηλαδή πέταγες τα παπούτσια επειδή χαλάνε οι πάτοι. Ξεκάθαρα φίλε. Πετούσα, δεν τα πέταγα τα παπούτσια, δεν έκανα τέτοια σπατάλη, τα έδινα στον πεθερό μου και ο πεθερός μου ξαφνικά έχει ένα ράφι με Nike παπούτσια. Θα ευχαριστιέται γι' αυτό δεν λέω ρε παιδί μου, αλλά τώρα με μια απλή κίνηση τσακ τσακ βγήκε το παπουτσάκι. Επίσης μη βάλετε ποτέ, σε εξοργίζω και εσένα λέγω, μη βάλεις ποτέ παπούτσι με οποιοδήποτε τρόπο σε πλυντήριο. Θα βγει καθαρό. Ναι. Αλλά ευχή και η κατάρα σου δίνω. Μόλις το φορέσεις αυτό το παπούτσι και περπατάς θα αρχίσει τα τακ, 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 τακ. Θα έχει μπει μέσα σου. Δεν μπαίνει νερό μέσα ρε φίλε, κάτι γίνεται, κάτι ξεκολλάει εσωτερικά στο παπούτσι, δεν ξέρω τι σκάτα. Και κάνει ένα θόρυβο λες και... Έχω κάτι τέτοια παπούτσια. Και εγώ Βασικά, έχω. όχι, τα πέταξα. Και εγώ έχω και τα πέταξα ακριβώς. Δεν τα πέταξα, πεθερός. Λοιπόν. Εγώ έκανα το λάθος του αρχάριου που δεν έβαζα τις 2 τελευταίες τρύπες στα κορδονιά. Πανώ. Ναι. Εγώ δεν τα βάζω ποτέ αυτά, δεν μπορώ. Ναι, ξέρεις τι γινόταν όμως, μου χάλαγε πίσω το παπούτσι στη φτέρνα. Τι εννοείς? Χάλαγε, άνοιγε πίσω, άμα τα βάλεις αυτά εκεί, δεν παθαίνει τίποτα, είναι πιο σταθερό το πόδι. Εννοείς σου χάλαγε φτέρνα στο έμπα του παπουτσιού ή σου χάλαγε φτέρνα Χάλαγε κάτω? το παπούτσι στο σημείο της φτέρνας. Πώς μπορεί να χαλάσει το παπούτσι, δεν μου έχει χαλάσει. Εκεί χάλαγε, ναι. Οπότε με το που βάζεις αυτά δεν χαλάει. Έχει να κάνει τώρα αυτό και με, με τη φυσιολογία του, βέβαια, του ποδιού και του παπουτσιού. Εγώ δεν έχω πολύ μεγάλο πόδι, αλλά έχω χοντρό πόδι, οπότε πρέπει να πάρω 44, 45, αλλά ανάλογα τη φόρμα, αλλά επειδή είναι χοντρό το πόδι μου, όχι επειδή έχει. Ναι. Ξέρεις ότι στο μοντάζ εγώ μπορώ να το πειράξω αυτό που είπες τώρα και να το κάνω αλλιώς. Σου έχω εμπιστοσύνη. Εντάξει, δεν χοντρό λέω ότι είναι, δεν λέω. δεν λέω. Δεν μεγάλο, είναι χοντρό το πόδι σου. Και αυτό και προσώνυνο μου. Προσώνυνο. Ευλογημένο. Έτσι. Δεν είπα ότι είναι μικρό μαλακό λεπτό που δεν σώνεται με τίποτα. Ισχύει. Λοιπόν, ναι, και μιας και το πήγαμε σε τέτοιου τύπου υπονοούμενα, να πω και το τέτοιο που θέλω να πω. Λοιπόν, ρε παιδί μου, δεν πρέπει εμείς οι άντρες καθόμαστε και τα γράφουμε όλα από ένα σημείο και μετά και γινόμαστε 500 κιλά ιδία με προβλήματα υγείας με 1002. Γιατί νομίζουμε ότι είμαστε 20 χρονών. Που έτρωγες ό,τι να είναι και δεν καταλάβαινες τίποτα. Έχουμε δώσει οδηγίες σε 30 για αυτή την ιστορία. Ρε κόφτε την παπάτζα να πούμε, όταν και ήσασταν 20άριδες, όλα ό,τι θέλεις γινόταν. Έτρωγες πίτσα, 1 λίτρο κοκακόλα, δεν καταλάβαινες τίποτα. Ποια είναι η μεγαλύτερη γουρουνιά, η μεγαλύτερη γουρουνιά? Για να μην πω το άλλο, ότι ήσουν αμπετόβεργα όλη την ώρα να πούμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και δεν καταλάβαινες Χριστό. Ποια είναι? Να μην γελιόμαστε, μετά τα 40 δεν είναι έτσι τέτοιο η δουλειά. Ποια είναι η μεγαλύτερη γουρνιά που έχεις κάνει ποτέ? Η μεγαλύτερη όμως, δηλαδή αυτό που κοιτάς πίσω και λες έλα μωρέ κατά τη αηδία εκεί πέρα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορώ να θυμηθώ κάτι συγκεκριμένο, έχω κάνει πολλά. Δεν φαίνεται. Έχω κάνει, δηλαδή θυμάμαι να έχω πάει και δεν θυμάμαι να το έχω κάνει μία φορά, να το έχω κάνει αρκετές φορές, να έχω πάει σινεμά, να έχω φάει Kentucky Fried Chicken πριν την ταινία και να πάω και να φάω και μετά την ταινία. Ρε, αυτό δεν μου έχει περάσει ποτέ από το μυαλό. Το θεωρώ, ξέρω εγώ ότι δεν έχει φτάσει σε αυτά τα κιλά φαίνεται. Εγώ δεν έχω φτάσει σε αυτά τα κιλά, αλλά έχω κάνει γουρουνιές εγώ. Άστο Αλέκο, να μην το συζητήσουμε.
Αυτά είναι προς αποφυγή τώρα. Εγώ ξέρεις τι λάθος έκανα πάντα, ρε φίλε. Και το κάνω, το συνεχίζω ακόμα και το κάνω, εντάξει. Δεν μπορώ να μην φάω το βράδυ. Εντάξει, όταν λες φάω, Τώρα αυτά που θα σου το πω είναι θέμα δεν άσχημα. είναι ότι τρως, το θέμα είναι τι τρως. Ναι. Δεν θα βάλεις δηλαδή μια σαλατούλα με λίγο κοτοπουλάκι. Πρόσεξε να δεις. Πέρσι, μόλις αρχίσαμε το περπάτημα και κράτησε 1,5 μήνα αυτό το πράγμα, έπρεπε να χάσω και κιλά ταυτόχρονα. Ήμουν πιο παχής πέρσι. Και είπα ότι θα κάνω και μια σχετική δίαιτα. Το βράδυ λοιπόν έτρωγα μια σαλάτα μαρούλι, μια σαλάτα αγκούρι. Θα περάσει εδώ, μαν. Μια σαλάτα αγκούρι. Έτρωγα 2 φρυγανιές ή παξιμαδάκι, εξαρτάται τι θα καθόταν να φάω. 2 φέτες γαλοπούλα. Ναι. Και λίγα popcorn. Λίγα popcorn, με τονισμό στα λίγα. Χτες το βράδυ, ας πούμε, εγώ έφαγα μία σαλάτα αγκούρι, ψωμί, έβαλα λίγο πάριζα και τυρί γκούντα. Πάριζα. Ναι, έφαγα popcorn, μετά με πιάσαν υπογλυκαιμίες, με έφαγα κάτι κουλουράκι με πια ξηρό. Ναι, εντάξει, δεν έχεις κάνει. Εντάξει, Δεν κάνω, προφανώς δεν κάνω. Αλλά τι γίνεται, ρε φίλε. Το βράδυ είναι η ρημάδα τηλεόραση που κάθεσαι μπροστά και λες τώρα δεν γίνεται να κάτσω ξερό σφύρι, ρε φίλε. Δεν γίνεται να κάτσεις ξερό σφύρι. Εκεί έρχομαι εγώ και τρώω βάζω το φρουτάκι. Δεν έχω φρούτα τώρα, τι φρούτα να πάρεις, ρε φίλε. Δεν έχει φρούτα της προκοπής. Πρέπει να πάρεις. Μανταρίνια. Ο καθένας ό,τι μπορεί. Ό,τι θέλει. Τώρα έρχεται η καλοκαιράρα, τώρα θα σκάσει καρπουζάρα. Μόνο καρπούζι θα τρώω δηλαδή. Έμαθα ότι βγήκαν τα πρώτα καρπούζια, πρόσεξε. Ναι, αλλά είναι μόνο. Με 3,5 ευρώ το κιλό. Στο μεταξύ μιλάμε τώρα για καρπούζι και ντέρις, έτσι μιλάμε. Μιλάμε για καρπούζι που τρέχει το 1% το κάνει στον μπαμ. Εγώ ρε εσύ τα έχω κόψει όλα αυτά, δηλαδή εκτός από τα ψωμιά και αυτά που είπα, έχω γυρίσει έχω κόψει όλα τα τυριά που τρώω είναι δηλαδή Για πώς θα cottage, κόβεις τα τυριά, ρε φίλε. cottage, ανθότυρο Τι είναι αυτά, αλήθεια. και Τώρα τρως αυτά. ναι, Ω. και έχω κάνει τώρα, αυτό είναι τελευταία εξέλιξη, το οποίο πρέπει να το κάνετε όλοι αυτό. Παιδιά, λυπάμαι, από μια ηλικία και πάνω πρέπει να γίνει. Θα πεις ότι Τώρα θα ποιος κόψω μιλάει κιλό να πούμε, τυρί. πριν από 2 μήνες, ξέρω εγώ, έτρωγα τέλος πάντων. Σε έχω δει. Αλλά Σε έχω δει να σου τρέχει το τσένταρα από το στόμα, ρε φίλε, με κοροϊδεύει. πραγματικότητα. Δεν έχω τόσο με το τσένταρ, αλλά τη φέτα την ξεπατώνω. Το θέμα Φέτα, είναι το εξής, φέτα, ότι φέτα, δεν φέτα. γίνεται. Πρέπει να κοπεί και το γκούντα, παιδιά. Το γκούντα είναι δύσκολο. Μπορεί να έχει κάποιος χολυστερίνη μόνο και μόνο επειδή Από το τρώει γκούντα, Ναι, έτσι. ναι. Πρόσεξε να δεις τώρα, υπήρξε ένα μεγάλο Πάει debate. και παίρνω τώρα Κάτι ένταμ. κάτι ντιρόλο light, καλά, πάει στο αντόρο πολύ. light και φίνα. Τα λέγαμε 10% λοιπά. Τι άκρη είναι. Κοίταξε, εάν θέλω να πέσω εγώ, αυτό πρέπει να κάνω. Ναι, εντάξει, οπωσδήποτε. Εγώ είμαι τώρα σε... Έλα λίγο να σου πω κάτι τώρα μεταξύ μας. Πρέπει να κοπούν. Τι πιστεύω. Και πρέπει να είμαι και πιο πειθαρχημένος. Αλλά τέλος πάντων. Πιστεύω ότι για να πολλές χάσεις- φρυγανιές τρώω. Για να χάσει κιλά σωστά. Διαιτολόγο δεν με λες σε καμία περίπτωση, αλλά για να χάσει κιλά σωστά, θα σου μιλήσω στη μεγάλη ταξιτζίδικη σχολή. Πιστεύω το εξής, ότι πρέπει να μην κάνεις δίαιτα, να αλλάξεις τη διατροφή σου. Τι λες, ρε μεγάλη, μπράβο. Βγήκαν και χειροκροτάνε το μπαλκόνια τώρα. Ναι, τεράστια σκέψη. Πω, ρε φίλε, τι έγινε. Μιλάμε Δεν σου τώρα. λέω εγώ, όλη η Καλαμάτα και το Μενίδιο εδώ έχει έρθει. Πέρα έσκασε τώρα. Πω, λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πρέπει λοιπόν να διδάξεις τον εαυτό σου το βράδυ να μην περιμένει Ήταν τσέντα. καλαματιανό καλό, γιατί δεν ξέρω. Ναι, πρέπει να ήταν Καλαμάτα αυτό. Γιατί εγώ πού να ξέρω. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Λοιπόν. Μαλλιά έχεις, δεν πολλά, οπότε ναι. Τα στερεότυπα πάμε πάλι. Λοιπόν. Πρέπει λοιπόν να αλλάξεις τον τρόπο που τρως. Πρέπει να αλλάξεις, δηλαδή το βράδυ η πάρτι σου να μην περιμένει τσέντα, ας πούμε, με μπιφτέκι από κάτω και από πάνω σως. Πω, μόνο που το είπα τώρα, εντάξει. Κοίτα, θα σου πω γιατί το έχω παίξει το έργο. Με επιτυχία. Άσχετα αν μετά το ξαναγύρισε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, το έχω παίξει. τι γίνεται, το έργο. φίλε, άμα Λοιπόν, ξαναγυρίσεις, δεν έχεις πρόσεξε να επιτύχει, δεις τι γίνεται. Πρόσεξε να δεις τι γίνεται. Όταν μπαίνεις σε αυτή την ρότα που έχω ξεκινήσει και προσπαθώ να μπω εγώ. Ναι. Όπου τα κόβεις, ρε παιδί μου, κόβεις φέτες. Έχεις τσέντα, εξωτερική βοήθεια γκούντα. τώρα. Τι εξωτερική βοήθεια. Έχεις κάποιον που λες εσύ τώρα θα σου φτιάξει τη τέτοια ή GPT και ευχαριστούμε πολύ.
Ούτε GPT ούτε τίποτα. Κοινή λογική. Εντάξει, οκ. Κοινή λογική, δεν χρειάζεται τέτοιο. Λοιπόν, πρόσεξα. Τα κόβεις όλα αυτά, έτσι. Να σου πω, είναι κοινή λογική ή φτηνή λογική? Όχι, όχι, κοινή λογική. Κοινή λογική. Όταν το κάνεις αυτό, τρως ένα σοκ τεράστιο, εκεί είμαι εγώ τώρα, που πρέπει να πιέσεις τον εαυτό σου και πρέπει να έχεις στο μυαλό σου πάντοτε, δεν ξέρω, το κίνητρο που θα βρει ο καθένας. Εγώ βλέπω δηλαδή στο μυαλό μου τη ζυγαριά εκεί. Το τι έχει γράψει τη ζυγαριά. Είναι λοιπόν, και το κακό μαντάτο, ας πούμε. Τέλος πάντων, για να συγκρατήσει, τι γίνεται όμως. Μετά από ένα διάστημα, ο οργανισμός προσαρμόζεται. Ναι. Και αυτό είναι δεδομένο που θα πω τώρα. Όταν πας και φας μία φορά, λες κάτσε ρε, έχω χάσει τώρα τόσα κιλά, είμαι τόσο, δεν έχω έτοιμα, ας κάνω μία παρασπονδία. Ναι. Λοιπόν, και πηγαίνεις και παίρνεις ένα σουβλάκι. Τρως το τέτοιο σοκ. Ναι, από την απόλαυση. Όχι. Από τι? Όχι. Σοκάρεται το στομάχι και σου λέει ρε παιδιά, τι έγινε εδώ πέρα? Stop. Δεν μπορώ να χωνέψω τίποτα. Δεν διαχειρίζομαι και αυτό το υποφέρεις. Δεν είναι ευχάριστο δηλαδή να πας στο μπαμ. Δεν θα το αντέξει δηλαδή, άμα κάνεις γουρουνιά τεράστια. Το θέμα ποιο είναι? Ότι επειδή εμείς είμαστε αυτοί που είμαστε και είμαστε επιρρεπείς, άμα το κάνεις μία φορά, εντάξει, θα το κάνω και δεύτερη. Μετά τελείωσε, παιδιά, έχεις ξαναπέσει στην ηρωίνη. Συγγνώμη, στα χάμπουργκερ. Είναι τσιγάρο. Έτσι ακριβώς είναι το τσιγάρο για μένα, ας πούμε. Ξέρεις τι δεν έχουμε δει? Δεν έχουμε δει τι... Δεν μπορούμε να το δούμε τώρα, βέβαια, γιατί δεν μπορούμε να ξαναρχίσει το κάπνισμα. Ναι. Τι γίνεται αν καπνίζεις και θες να το αρχίσεις αυτό το πράγμα, που νομίζω ότι είναι ένας παράγοντας ο οποίος είναι πιο δύσκολος, ας πούμε. Δηλαδή, αν πεις ότι ξέρεις κάτι ώρα θα αρχίσω να περπατάω. Τι κάνεις με το κάπνισμα εκεί πέρα? Γιατί ό,τι ξέρουμε από αντοχή, με το κάπνισμα γίνεται δια 4, ξέρω εγώ. Πέφτει στο ελάχιστο. Τι κάνεις εκεί, φίλε? Νομίζω το μεγάλο πρόβλημα εκεί είναι η αναπνοή. Βέβαια, ρε φίλε. Γιατί εμείς κομπιάζουμε που εγώ έχω να καπνίσω 10 χρόνια, 12. Εγώ δεν έχω καπνίσει ποτέ. Και εσύ έχεις να καπνίσεις 46. Σκέψου τώρα ένας άνθρωπος ο οποίος κάπνισε πριν 2 λεπτά. Ναι. Καλά, είναι έγκλημα να το κάνεις βέβαια. Μην καπνίσεις 2 λεπτά πριν ξεκινήσεις. Δεν θα είναι καλή φάση. Σήμερα που έχει βγει αεράκι όμως και τις σκάλες ανεβαίνουμε αέρα και 11 λεπτάκια μέσω όρο. 11 λεπτά, εντάξει. Παίζει η δροσιά και η ζέστη παίζει τελικά. Τώρα είναι η καλή εποχή να ξεκινήσει ο κόσμος, ρε φίλε. Αλλά ναι, είναι αυτά. Η φέτα δηλαδή. Η φέτα είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της ζυγαριάς, φίλε. Τεράστιο θέμα. Αν σ' αρέσει, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους αρέσει. Ναι. Αλλά αν σ' αρέσει είναι πρόβλημα. Ναι, είναι πρόβλημα μεγάλο. Και πλέον είναι πρόβλημα και οικονομικό, γιατί άμα το δεις η φέτα έχει φτάσει στα 14 ευρώ, ξέρω, δεν είναι κάτι τρελάνουμε. Εντάξει, βάζουν κάτι προσφορές με την Έχει προσφορές, εντάξει. Αλλά δεν είναι δηλαδή, αυτό που κάνουμε, ξέρω εγώ, φέρε 1 κιλό και το τρώμε σε 4 μέρες. Εν μεταξύ, να πούμε κιόλας ότι ούτε εγώ ούτε εσύ, μάλλον και εγώ και εσύ, όταν ήμασταν μικροί, μας παρακαλάγανε, ας πούμε. Όχι, εμένα δεν με παρακαλάγανε. Δεν σε παρακαλάγανε? Όχι. Αφού ήσουν. Όχι, ρε, έτρωγα. Σαν την όλιβη σου, του Ποπάι, με κορυδεύεις. Ναι, γιατί πήγαινα μετά και έτρεχα τα χιλιόμετρα της αρκούδας. Καλά, δεν ήμουνα τόσο. Όχι, δεν ήσουν σαν την όλιβη, αλλά ούτε σαν τον Ποπάι. Ναι, αλλά σου λέω τώρα, για φαντάσου. Ναι, ισχύει. Πήγαινα μετά και κάνα χιλιόμετρα. Ναι, αυτό παίζει. Έμα. Και εγώ έκανα 5 γράμμα, ρε φίλε, τι είπα να πει? Δεν είμαι εγώ άνθρωπος. Εσύ έχεις ένα καλό που δεν το έχω εγώ. Τι καλό έχω? Τρως αργά. Δεν υπάρχει πλέον αυτό που λες, δυστυχώς. Έχει φύγει, μας άφησε γι' αυτό. Μετά τα 43, ξαφνικά τελείωνα πιο γρήγορα από την ηρώα. Πράγμα διανόητο. Ναι, δεν μάθησα. Δηλαδή, ας πούμε, σήμερα κάτσαμε στο τραπέζι να φάμε και λέω του Πάνου δεν θα δεις τηλεόραση σήμερα. Και έβαλα εγώ κάτι να δω, ρε φίλε, το μεσημέρι. Και μου λέει, καλά, δεν τρέχει. Θα φας? Του λέω, ναι. Μου λέει, εντάξει, οπότε σε λίγο θα δω. Του λέω, τι εννοεί σε λίγο? Μου λέει, πόσο θα κάνεις, 5 λεπτά? Και τελικά είχε δίκιο. Σε 5 λεπτά είχε φύγει, εξαφανιστεί το φαγητό. Λοιπόν, αυτή είναι φορά ακόμα αποτελεί πρόβλημα. Είναι παρατεταμένη. Ναι, είναι μεγάλη.
Αχ, ηρεμία ρε φίλε. Ναι, εγώ αυτό που νιώθω, παρόλο που δεν έχω ξεπατωθεί στο φαΐ, είναι αυτό ότι ρε παιδί μου, ξέρεις κάτι, δεν έχεις χωνέψει ακόμα. Θέλει τέτοιο. Αυτό είναι όλο το πρόβλημα. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τώρα. Να ξυπνήσουμε το μεταγωνισμό που κοιμάται όρθιος. Ρε Αλέκο, να σου πω κάτι. Εγώ δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό που λες. Α, εσύ τότε δεν έχεις πρόβλημα. Όχι, όχι. Συγγνώμη. Μπαίνω αυτό. Δεν δηλώνω την ανωτερότητά μου, την ηλιθιότητά μου δηλώνω. Δεν γνωρίζω τι σημαίνει μεταβολισμός στην κυριολεξία. Δεν πάω να σου περιγράψω τι είναι. Εσύ ξέρεις. Γιατί λέμε όλοι, εντάξει, πρέπει να ξυπνήσει ο μεταβολισμός σου. Τι είναι αυτός ο μεταβολισμός, γιατί κοιμάται τόσο καιρό. Πρόσεξε να δεις. Τώρα εμείς έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε μια προσπάθεια και περπατάμε κάθε μέρα. Ναι. Που σημαίνει ότι βάζουμε τώρα εδώ στον οργανισμό μας σε μια κατάσταση Ναι. να καίει κάποιες θερμίδες την ημέρα, να κάνει κάποια κίνηση, να κυκλοφορεί το αίμα, τέτοια πράγματα. Ναι. Από εκεί που ο οργανισμός ήταν που ήμασταν στην Ξάπλα, τρώγαμε και έκαιγε 120 θερμίδες την ημέρα. Ναι. Τώρα εμείς προσπαθούμε να το πάμε στις 500. 500-600, ναι. Okay. 600. Αυτό εννοείς εσύ σαν μεταβολισμό. Περίμενε. Αυτό κάνει τον οργανισμό μετά να καίει πιο εύκολα και να διαλύει πιο εύκολα, να καίει μάλλον περισσότερες θερμίδες σιγά σιγά. Να καίει περισσότερες θερμίδες όταν κινείται ή όταν δεν κινείται. Και όταν δεν κινείται. Μα αφού θα χάσει χείλα ρε φίλε, θα μεταφέρεις λιγότερο βάρος, δεν θα κάψει λιγότερες θερμίδες. Όχι ρε εσύ, και δεν έχει σημασία, σου λέω και όταν δεν κινείσαι. Αυτό να το καταλάβω, εντάξει, okay, γιατί πρακτικά τον έχεις ενεργοποιήσει ρε παιδί μου, ξέρω. Ναι. Αλλά όταν κινείσαι ρε φίλε, δεν θα κάψει παραπάνω. Δεν θα κάψει παραπάνω. Τα ίδια θα καίς, αλλά θα καίς και όταν δεν κινείσαι. Αυτό να το δεχτώ. Και όσο περισσότερους μυς έχεις, Αυτό ναι, αυτό είναι ένα όσο θέμα. πιο εύκολα και πιο πολλά καίς. Εμείς τώρα που καθόμασταν σε έναν καναπέ Να στο να πάει. και χλαπατιάσαμε και ευσύ, πατατάκια και τέτοιο, Ουδέποτε. ούτε καν δεν καίγαμε τίποτα. Τίποτα. Ναι, ισχύει. Ναι, και οι ελάχιστοι μυς που είχαν μείνει είχαν ατροφήσει, Ναι, οπότε ούτε αυτοί θα ζητάγανε. καίγαμε, ξέρω εγώ, την ημέρα 120-200 θερμίδες. Εντάξει, το Τώρα έχουμε παρακάνεις πάει- τώρα, δεν παίζει να καίγαμε 200 θερμίδες, ρε φίλε. Καλά. Άμα 200 θερμίδες και που αν είσαι ανασένει. Ξάπλα στο τέτοιο. Εσύ δεν είμαστε όπως ο Wall-E εκεί που πηγαίνανε με τα σκουτεράκια και τα ηλεκτρικά. Εντάξει, κουνιόμασταν λίγο, κάναμε κάτι. Ναι, αλλά δεν ήταν καθημερινό ρε παιδί μου. Όχι, δεν ήταν καθημερινό. Αλλά θέλω να σου πω που έκανες δουλειές, που έκανες, ξέρω εγώ, πράγματα. Καλά, ναι, Καθάριζες λίγο. γι' αυτό πήγα 100 φεύγα. Άλλο αυτό. Επειδή Είπαμε, αυτά είναι και συνολικά λάθη. πολύ, άσε με. Εγώ τώρα να προτείνω να πάμε μικρολίμωνο και να μην πάμε μόλο. Όχι, Όχι, όχι. Μέσα στην εβδομάδα θα πάμε. Μέσα στην άλλη εβδομάδα λες. Όχι, Σάββατο μέσα σήμερα. αυτή. Ναι, μέσα στην εβδομάδα αυτή. Αύριο δηλαδή. Μέσα από Δευτέρα ρε παιδί μου, ξέρω εγώ. Ωραία. Πες και αύριο. Όχι, αύριο δεν πάω. Δευτέρα. Αλλά είπαμε, Πέμπτη Παρασκευή όχι, γιατί δεν θα βγάλουμε τη... Παρασκευή δεν πάμε, ναι, Δεν σωστά. θα βγάλουμε τη... Έχουμε δουλειά. τη Έχουμε δουλειές. Δεν θα τη βγάλουμε τη συναυλία. Εσύ λοιπόν πιστεύεις ότι παίζει μόνο το σωματικό στην άσκηση και στο Το και στο τι έχουμε σωματικό, πάρει κιλά. Δεν παίζει δηλαδή το ψυχολογικό. το ψυχολογικό παίζει στο να τρως. Το κατεβάζω δηλαδή. Ξέρεις, έχω τσαντιστεί και πηγαίνω και κατεβάζω μια μπύρα με Ναι, πατατάκια. ναι, Μου παίρνω εδώ πέρα, τρώω τα συναισθήματά μου, το γνωστό φλάου. ναι. Θέλω να φάμε ένα Zinger Tower, Άμα τι λες τώρα. να γουστάρουμε. Ήσουν ένα καλό παιδί, Αλέξανδρε, σήμερα. Μπράβο, μπράβο. Πάρε ένα γκράντερ. Αξίζεις ένα Zinger μενού γκράντε με πατάτες Tower εκεί διπλό. Να φας.
να ανταμυστείς. Φαίνεται ότι δεν το σκέφτεσαι καθόλου, δηλαδή. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, ναι, εκεί παίζει. Στο ότι δεν βγαίνεις, παίζει και εκεί ρόλο. Αλλά πρέπει να πιέσεις, κάπου πρέπει να... Δεν γίνεται, πρέπει να πιέσεις. Θέλω να σου πω, εσύ νομίζεις ότι παίζει το σωματικό, παίζει ένα ρόλο, ξέρω εγώ, 80% και το ψυχολογικό 20%, γιατί εγώ νομίζω ότι παίζει πολύ ανάποδα, παίζει 60-40%. Κοίταξε, υπάρχουν, δεν είμαστε όλοι το ίδιο, όλοι οι οργανισμοί το ίδιο. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν προσπάθεια, προσπαθούν και δεν χάνουν. Όχι, εγώ δεν σου μιλάω για την προσπάθεια. Εγώ σου μιλάω ότι... Έχουν ορμονικά, έχουν ιατρικά προβλήματα. Δεν μιλάω για ιατρικό πρόβλημα και για ορμονικό. Εγώ σου μιλάω στην περίπτωση που είσαι normal, ενώ δεν έχεις πρόβλημα ιατρικό. Απλά αν είσαι στεναχωρημένος, δηλαδή, αν είσαι σε μια κατάσταση α, ας πούμε, μπορεί να είσαι πολύ χαρούμενος, μπορεί να είναι διαφορετικό, ξέρω, να λειτουργείς εσύ αλλιώς. Νομίζω ότι παίζει παραπάνω ρόλο από το πόσο πεινάς. Να στο θέσω κι αλλιώς. Το καλοκαίρι υπάρχουν ώρες που το ευχαριστιέσαι πολύ και δεν πάει το μυαλό σου να φας. Και υπάρχουν άλλες ώρες, πάλι το καλοκαίρι, που το ευχαριστιέσαι πολύ και το μόνο πράγμα που σκέφτεται το κεφάλι σου είναι πω να κάτσω με την αλμύρα να φάω ένα μπριζολίδι. Παίζει πολύ ψυχολογία, παίζει και πολύ ο συνειρμός, παίζει και πολύ και η παρέα. Δηλαδή, άμα πας τώρα, παιδί μου, με διακοπές με 2 vegan, ας πούμε, δεν θα γυρίσεις, ρε φίλε, με περισσότερα κιλά. Άμα πάω εγώ διακοπές μαζί σου, θα γυρίσουμε πίσω και θα κυλάμε. Να πω τώρα εδώ μια αιρετική άποψη. Να την πεις, ναι. Να πέσει το σήμα. Βάλει, πέσει το σήμα. Να πέσει το σήμα. Είναι η ώρα για το hot take. Ναι, λοιπόν, αυτά είναι παραμύθια. Η καταστροφή δεν γίνεται στις διακοπές. Βαρύ. Δεν γίνεται στις διακοπές, δεν γίνεται. Τώρα στις 7 μέρες, 10 που πάμε, γιατί τόσο πάμε όλοι στο διακοπές και τρώμε έξω, ξέρω εγώ, εντάξει, θα φάμε και το μπέργκερ και την πύρα θα πιούμε και το τέτοιο, αλλά θα πάμε να κολυμπήσουμε κιόλας. Ναι. Έτσι, και θα περπατήσεις κιόλας λίγο. Ναι. Καλά, και περίμενε, και μερικές φορές μπορεί να πας στην ψαγμένη την παραλία που είναι στον κρεμό, στο τέτοιο, και θα κάνεις και αναρρήσεις και τέτοιο. Κατοικές. Ναι. Ναι. Δεν είναι τόσο τρομακτικά τα κιλά που παίρνεις εκεί. Τον υπόλοιπο χρόνο, γαϊδούρι, γομάρι, τι τρως. Τι τρως όλο τον υπόλοιπο χρόνο και μου έχεις πιάσει εκεί τις 10 μέρες και τις χτυπάς. Δεν είναι έτσι όπως τα λες. Για πες μου. Δεν είναι έτσι όπως τα λες. Και χτυπάω την αιρετική σου άποψη από κάτω από τα σπάργανα. Άσε μας, ναι, καλά. Γιατί, άσε μας, ρε, από εκεί πέρα. Γιατί στις διακοπές, φιλαράκι μου καλό, ο οργανισμός παίρνει δεν θυμάμαι ποια όρμο είναι αυτή που γουστάρεις, ρε παιδί μου. Ντοπαμίνη, ας πούμε, ότι είσαι διακοπάδες και γουστάρεις και κάνεις και δείχνεις. Και το συνδέει με μπεργκεράκια, με πίτσες, με μπριζολίδια, με ξέρω εγώ ποτά, με τυρόπιτες, με παγωτά. Με ό,τι θες. Φεύγεις από τις διακοπές. Και λες θέλω κι άλλο, δεν έχεις τέτοια ντοπαμίνη, πού να τη βρεις. Τελείωσε τα κεφάλια μέσα. Και είσαι τώρα, έρχεται ο Σεπτέμβρης, Οκτώβρης, πιάνει και η κατάθλια σχολική που είναι κατάλοιπο από την παιδική σου ηλικία και λες τουλάχιστον να πάρω τα υπόλοιπα του καλοκαιριού. Γιατί εσύ το έκανες, γι' αυτό. Κόντρα αιρετική άποψη στην αιρετική σου άποψη. Να το αποδεχτείς και να γυρίσεις τη σαλατούλα. Πρέπει να κάνεις αυτό. Ναι, αλλά η ζημιά την κάνουν οι διακοπές όμως. Δεν την κάνουν. Δεν την κάνουν. Πρέπει να είναι τέτοιο. Θα είπαμε, πώς το είπαμε, πειθαρχία, συνέπεια. Να σε δω. Και... αυτοκριτική. Πειθαρχία, συνέπεια. Κάποια στιγμή θα κάτσω να κάνω ένα μοντάζ με όλες τις τριπλέτες που... Σήμερα δεν είπαμε κάτι. Ναι. Πειθαρχία, συνέπεια, σεβασμός. Σεβασμός στον εαυτό μας. Σεβασμός στον εαυτό μας. Έτσι είναι, αυτά είναι. Αυτοσεβασμός. Αυτοσεβασμός, έτσι. Ωραία, ωραία, μου αρέσει. Το βελτιώ. 500 κιλά ιδέα. Δεν είναι τα κιλά, ρε, δεν είναι το κιλά το θέμα. Είναι αυτό που φέρνουν τα κιλά. Δηλαδή, ρε, καθόμασταν τις προάλλες στον καναπέ, στο σπίτι μου και δεν μιλάγαμε για λίγο και άκουγες εσύ, εγώ. Δηλαδή, κάτσε ρε φίλε.
Που αυτό έβαλε στο podcast δηλαδή και μας άκουγες. Όχι. Μιλάω τώρα για τα Χριστούγεννα. Πότε είχες έρθει? Που είχαμε κάτι στον καναπέ εκεί πέρα και σε κάποια φάση λέω μαλάκα, τι ακούγεται τώρα αυτό το καναπέ, ας πούμε. Και ήμασταν, δεν κάναμε κάτι. Όχι, ήταν η φυσική ανάσα. Όλα είναι κλείσει όλα. Άμα δεν κάνει θα φτάνει. Ρε, αυτό ήθελα να σου πω πριν. Ότι αν ο οργανισμός είχε μάθει να είναι στα 110 κιλά από 16 χρονών, 15, 14, στα 110 καταλαβαίνεις τι λέω ρε παιδί μου, να είσαι αφουσκωμένος ρε παιδί μου. Μόλις μεγαλώνεις, ξέρει να το αντιμετωπίζει αυτό το πάχος ρε παιδί μου, ξέρει να αντιμετωπίζει αυτό το λίπος, το βάρος στα όργανα. Τώρα εσένα οργανισμό σου μέχρι τα 35 σου, 40, είχε μάθει να αντιμετωπίζει 60 και 70 και 80 κιλά. Και ξαφνικά του λες να σου πω πάρε 40 κιλά έξτρα. Αυτό στη δική σου την περίπτωση. Στη δική μου την περίπτωση συμβαίνει το εξής. Βλέπω ότι φτάνω σε κάποια κιλά, κάνω διαιταπεστά και μετά ξανανεβαίνω πάνω. Μετά τα 35. Ναι, αλλά δεν είναι βιολί αυτό. Ναι, καλά εσύ. Γίνεται και πιο δύσκολο κάθε φορά. Εσύ φουσκώνεις πολύ γρήγορα ρε φίλε, αυτό είναι το περίεργο. Φουσκώνεις πολύ γρήγορα. Με αυτά που τρώω, ναι. Τι τρως ρε φίλε, εγώ δεν μπορώ να φανταστώ ότι μπορεί να τρως παραπάνω. Τρώω πολύ, σου λέω, και τα ψωμιά με κατέστρεψαν. Τα ψωμιά είναι θέμα. Ψωμιά. Κοίταξε, άμα βάλεις 3-4 φέτες ψωμί για κανένα 200 γραμμάρια φέτα, είναι οι ημερήσιες θερμίδες που χρειάζεσαι. Ναι, έχεις ξεφύγει. Και δεν έχεις αρχίσει να τρως τώρα, είσαι στα ορντεύρ τώρα. Ναι. Είσαι το ψωμάκι και η φετούλα σαλάτα. Εκεί είσαι τώρα. Φαντάσου δηλαδή τώρα να πας και αυτό να το φας το μεσημέρι και το βράδυ να χτυπήσεις και μία πίτσα, ξέρω, μακαρονάδα. Έχεις ξεφύγει. Πέρσι μέτραγα τις θερμίδες με εφαρμογή. Η πίτσα είναι κάτι το οποίο δεν μπορούσε να το βάλει. Δεν χώραγε δηλαδή πουθενά σε καμία μέρα. Όλα τα άλλα μπορούσα να τα βάλω, ρε παιδί μου. Ένα μπεργκεράκι το πέταγα μέσα. Την πίτσα δεν τη χώραγες πουθενά. Η πίτσα ένα κομμάτι, ξέρω. Ναι. Είναι τεράστια ποσότητα. Γιατί ρε φίλε μας, αφού στην ουσία ψωμί, τυρί, σάλτσα, θα μου πεις ήδη με στο όριο. Και μακαρόνι, τρώγα πολύ μακαρόνι, μακαρονάδα. Ωραίο το μακαρονάκι. Σε έχω πάρει σήμερα και σου λέω φαγητά και στο τέλος θα λυκίσεις. Τίποτα. Μπρόκολο. Λέγω μπρόκολο. Μπρόκολο έχω στο σπίτι. Ωραία. Δεν τρώγεται αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Τρώγεται. Έλα, ρε φίλε. Αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα που έχω εγώ. Είναι ελάχιστα τα φαγητά που δεν μπορώ να. Δεν τρώω. Ναι, είναι και αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή να πεις αυτό δεν μ' αρέσει. Πρέπει να είναι. Δεν πρέπει να είναι, δεν ξέρω τι κατά πρέπει να είναι. Μπορείς να μου πεις τι έχει γίνει και καθάριση θάλασσα στη Ζέα? Πώς γίνεται να καθάριση? Δεν είναι ρε φίλε, είναι μέρες έτσι, βλέπεις πάτο. Και έχω και τη γυναίκα σου που πηγαίνει εκεί πέρα και ορίστε πάρε ένα ντόνατ, ξέρω. Δεν μας παρατάει κι αυτή. Μα πού τη βρήκες δηλαδή? Σηκώθηκα σήμερα το πρωί, ανεβαίνω ζυγαριά. Κάτι και ο κόσμος να βρεις μια διαιτολόγο. Ανεβαίνω ζυγαριά, βλέπω μείον 500. Και λέω, μια χαρά είμαστε, προχωράμε. Χτες δεν έφαγα για πρωινό. Δεν θα φάω και σήμερα. Θα φτιάξω καφέ για να μου κόψει την όρεξη. Και πάω να φτιάξω καφέ και βλέπω πάνω στον πάγκο ένα ντόνατ, ρε φίλε. Και το κοιτάω. Και λέω, όχι, ρε φίλε, δεν το φάω. Είσαι πολύ πιο δυνατός από τον ντόνατ, δηλαδή για όνομα του Θεού. Έχεις περάσει τόσα μανόλη, σκέψου το. Και δεν το φάγα. Πήγα εκεί πια νερό. Αυτό προσπαθώ να ελέγξω εγώ τώρα. Προσπαθώ να ελέγξω τι μπαίνει μέσα στο σπίτι. Αυτό δεν ελέγχεται, ρε φίλε. Άμα έχεις ένα νούνο να φέρνει πράγματα, δεν ελέγχεται. Άμα φέρνεις εσύ τα πράγματα, ελέγχεται. Εντάξει, δεν τα παίρνεις. Αν ανοίξει τον οστρογότσο που φέρνει εκεί πέρα ντόνατ και. Ρε φίλε, έχει φέρει τα απίστευτα. Δηλαδή έχουμε πιο πολλά γλυκά από το. Πώς το λέγανε από κουκλά τα ραντεβού? Πώς το λέγανε, ρε φίλε, στο Φάληρο? Τον Άδωνη. Άδωνη. Πω, τι είπα τώρα, βραδιάτικα. Μακριά από μας. Οπότε ναι, θέλει αυτό, θέλει. Άμα δεν πιέσεις λίγο τον εαυτό σου, δεν βγαίνει δουλειά σε τίποτα. Αυτό είναι γενικό το φαινόμενο, ναι. Πώς να το κάνουμε? Αυτό που λες εσύ, ότι ξέρεις κάτι ζυγαριά εσένα σε σπρώχνει, είναι το μεγάλο πρόβλημα που έχει όλος ο κόσμος, φίλε. Είναι πρόβλημα που αρχίζει από την παιδική ηλικία. Που λες, έλα μωρέ, δεν πάθω τίποτα, αφού δεν παθαίνω κάτι τώρα. Και μετά το συνεχίζεις και το κρατάς αυτό και σιγά βράζεις το νερό, δεν παίρνεις χαμπάρι ότι έχεις μεγάλη απόσταση από εκεί που ήσουν και μετά την πατάς. Εσύ ας μην κοιτάς τη ζυγαριά σου και λες, όπα ρε φίλε, αυτό από την πραγματικότητα που ξέρω εγώ για πάντα, που ήξερα εγώ για πάντα, απέχει πολύ. Θα πρέπει να πάρω δραστικά μέτρα. Οπότε δεν λες, εντάξει, θα φάω το μισό γκούντα σήμερα, ας πούμε. Λες, δεν θα φάω γκούντα, τέλος. Γεια σας, καληνύχτα. Κοτόπουλο, σαλάτα, τα λέγαμε. Εγώ ανεβαίνω πάνω και με βλέπω 8 κιλά παραπάνω από ό,τι πρέπει.
Και λέει, εντάξει, 8 κιλά είναι. Έχω και κάποια άλλα παραδείγματα που είναι πολύ περισσότερο και λέω, Αυτό εντάξει, είναι πρόβλημα. εντάξει, να δούμε τώρα. Δεν το έχουν όλοι αυτό, δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι αυτό. Ποιο, το κόφτη, το φυσικό. Το περιμένω να δω την μαλακία για να πάρω μέτρα. Ναι. Υπάρχουν και άλλοι που τη βλέπουν. Να έρθουν, όπα, κάτσε εδώ πέρα να το φτιάξουμε, να το κάνουμε, να το δείξουμε. Ναι, αλλά παρόλα αυτά όμως δεν έχεις, δηλαδή πρόσεξε, η μάνα μου καπνίζει 2 τσιγάρα την ημέρα. Ναι, Καπνίζει 45 χρόνια ναι. και παραπάνω, 2 τσιγάρα την ημέρα. Αυτό δεν γίνεται πρακτικά, να ξέρεις. Εντάξει, Ναι, εγώ δεν αυτό είναι τέτοιο. Αυτό δεν το μπορώ και εγώ να το Δεν μπορώ να το καταλάβω. κόψει όμως, ρε φίλε. Αυτά τα 2 τσιγάρα δεν αυξάνονται μεν, αλλά δεν κόβονται με τίποτα. Σου λέει, ωραία, ρε φίλε, θα φτιάξω τον καφέ μου το πρωί. Τι θα κάνω με τον καφέ μου. Έχει γίνει μπετό αυτό το πράγμα με τον καφέ στο κεφάλι της, ρε φίλε. Δεν μπορεί να φύγει. Από την άλλη σκέφτεται ότι, οκ, ρε φίλε, 2 τσιγάρα κάνω. Πόση ζημιά. Και να σου πω κάτι, το σκέφτομαι και εγώ αυτό. Και το σκέφτεται και ο γιατρός της αυτό. Της λέει, εντάξει, να σου πω κάτι. Μην μου κάνεις τρίτο όμως σε καμία περίπτωση. Και το αφήνεις εκεί πέρα και κάθεται. Και υπάρχει για πάντα. Λοιπόν, πρόσεξε να σου πω κάτι. Θέλω να ευχαριστήσω, γιατί μου πίνεις τώρα το μία για τη συνήθεια. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω την αλυσίδα με το πορτοκαλί το σήμα, την αλυσίδα σούπερ μάρκετ με το πορτοκαλί το Σε σήμα, ποιες ήταν ντροπές, να τις ευχαριστήσεις κανονικά. γιατί μου κάνανε μεγάλο καλό. Τι σου κάνανε. Πρόσεξε να δεις, εγώ είχα μια τέτοια συνήθεια Ναι. όπου πήγαινα κάθε Σάββατο στην πορτοκαλί αλυσίδα, έπαιρνα έναν καφέ σφρέντο εσπρέσο σκέτο Ωραία, παιδάκι. και έπαιρνα και μία αραβική κοτόπουλο. Ωραίο, ρε φίλε. Low. Κοτόπουλο, κανονικό κοτόπουλο, όχι εντάξει. αλλαντικό έτσι. Είχα λίγο τσινήσει γιατί την είχαν τσιμπήσει την τιμή στην αραβική κοτόπουλο και λέω τώρα ρε φίλε δίνω να πούμε κάθε Σάββατο 4,5 ευρώ ξέρω. Δεν μου κάθονταν καλά, αλλά είχε κάτσει καλά, μου άρεσε το συγκεκριμένο Και λες, προϊόν. αυτό θα το δίνω. Αυτό θα το δίνω. Και πηγαίνω πριν από 2 εβδομάδες και τι να δω. Όπα. Μανώλη, έχει αλλάξει το προϊόν. Ου. Είναι αραβική κοτόπουλα, αλλά δεν είναι όπως ήταν. Είναι διαφορετική τώρα με λάχανο, καρότο και μία άλλη σως. Πρώτο πλήγμα. Όπου εμένα δεν μ' αρέσει έτσι όπως Ωραίο, το φτιάξανε. ωραίο. Το δοκίμασα. Και το δεύτερο είναι ότι αυξήσανε και την τιμή 1 ευρώ πάνω. Διπλό καλό και να είναι καλά οι άνθρωποι. Οπότε λέω, ξέρεις κάτι. Χες το άστο, δεν παίρνω. Καφεδάκι. Παίρνω μόνο τον καφέ. Καφεδάκι παίρνεις. Ποια είναι η αλυσίδα με την πορτοκαλί ετικέτα. Παίρνω τον καφέ. Μόνο. Μπερδέψει. Ποια αλυσίδα έχει πορτοκαλί. Η αλυσίδα σούπερ μάρκετ με το πορτοκαλί το σήμα, ρε. Το πορτοκαλί το σήμα ή το πορτοκαλί το σίγμα. Και τα δύο μαζί. Έτσι σκέφτομαι 2-3 πορτοκαλί τώρα. Λοιπόν, δηλαδή θα πήγαινα στα 5,5 Ναι. γιατί να πάω και με περισσότερες θερμίδες και με άλλο προϊόν και τώρα έχω πάει τσοπ στα 2. Που βοηθάει ο άνθρωπος, φίλε. Αυτά είναι. Είδες που βοηθάνε, που λένε για τις πολυεθνικές και για τα μεγάλα σούπερ μάρκετ και λοιπά. Να, βοήθεια στο λαό. Ορίστε. Ποιος προσφέρει περισσότερη βοήθεια από αυτό, ρε φίλε. Πάντε το. Σου λέει, θα σου πω ότι φέτα 27 ευρώ τι θα κάνεις, θα δυνατήσεις. Τώρα το πρόβλημά με εμένα είναι ότι αρχίζει η σεζόν των γεμιστών. Λοιπόν, Γεμιστών. εν τω μεταξύ, ξεκάθαρα άκουσα το γυμνιστόν και λέω τι λέει. Των γεμιστών, ρε, όχι των γυμνιστών. Και των γυμνιστών αρχίζει η σεζόν, αλλά των γεμιστών. Εκεί κι αν δεν μας παίρνει. Των γεμιστών. Μα μην νομίζεις, οι γυμνιστές κάτι σαν και εμάς είναι, τι νομίζω ότι είναι. Πήγα σε μια εταιρεία να κάνω κάτι δικτυά και ήταν εκεί μια φίλη υπάλληλος, σε πάση περιπτώσει, και λέει κάτσε να φάω κι εγώ για μεσημέρι, αργήσαμε κι εμείς εκεί, δεν είχα φάει για τίποτα και σκάει, φίλε, Τι σκάει. και βγάζει γεμιστό Ωραία. και μύρισε ο κόσμος λουλούδια, φίλε. Λέω δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να συμβαίνει. Εν τω μεταξύ, αν το γεμιστό είναι καλό, τι φλανάχι το αγριογούρουνο. Δηλαδή το γεμιστό δεν είναι, είναι προβληματικό φαΐ. Το γεμιστό, το λάθος που κάνουν οι περισσότεροι, το κατάλαβα μετά, αλλά είναι το γεμιστό για να πάρει γεύση μέσα το ρύζι, το τέτοιο, θέλει πολύ Εντεράκι. μυρωδικό. Θέλει να χώσει εκεί, ξέρω εγώ, Κάτσε. Εσύ τα γεμιστά, μιλάμε για ορφανά γεμιστά αυτή τη στιγμή. Ναι, 100%. Ορφανά. 100%.
100%. Το άλλα δεν είναι γεμιστά. Α, λέγω, άστα. Να Πήγε. πάτε να χαθείτε. Οι υπόλοιποι Να μαζευτεί τη τρώτε με vegetarian. κοιμά, να πάτε να φύγετε. Τι λες ρε. Πλάκα κάνουμε τώρα. Down and dirty ρε πρέπει να το. Δεν πρέπει να είναι. Λοιπόν, προσέξτε, το γεμιστό πρέπει να είναι ορφανό και υπάρχει και η εξής ιδιοτροπία. Ιδιοτροπία, δηλαδή δεν είναι ιδιοτροπία, είναι κοινή λογική. Δεν τρώγεται ζεστό, έτσι. Εντάξει, σε καμία περίπτωση. Δεν συζητάμε. Σταματάει η κουβέντα εδώ πέρα. Σε καμία περίπτωση. Πρέπει να είσαι ανώμαλος για να φας γεμιστά ζεστά. Τι είναι αυτά που. Βέβαια, άμα είναι ορφανό το γεμιστό, είναι εντάξει, οκ, είναι σαλάτα. Οπότε δεν πρέπει να το φας ζεστό, πρέπει να το φας κρύο. Το γεμιστό όμως δεν είναι αυτό. Ρε, έφυγε από εδώ. Όπως να πούμε και στον κόσμο. Τι θεωρώ εγώ γιουβέτσι. Καλά, εντάξει, αυτό είναι. Εδώ γελάει ο κόσμος. Όχι, δεν το πω για να με κράξουν. Το γιουβέτσι πιστεύω είναι το. Είναι ρε παιδί μου το φαγητό της Κυριακής, είναι αυτό το πάρε φίλε καλοκαίρι. Ναι. Τελείως το αδόφε, σκάει το γιουβέτσι. Και τα γεμιστά είναι για Σκάει καλοκαίρι. και αυτό το πράγμα να σκάει το γιουβέτσι. Με μια φέτα εκεί σαλάτα και με ένα γενναίο κομμάτι φέτα και μια μπύρα. Αυτό το πράγμα δεν παλεύεται. Εσύ καταλάβεις μας ακούνε άνθρωποι που προσπαθούν αυτή τη στιγμή. Ναι, εντάξει. Χίλια συγγνώμη, παιδιά. Ναι, εμείς τώρα δίνουμε τέτοιο. Χίλια συγγνώμη. Κινητροποιούμε τον κόσμο Όχι, να ρε φίλε. χαζηλά και Όχι, ρε μιλάμε φίλε. για γιουβέτσι, έτσι. Να σου πω κάτι. Θα το δούμε αλλιώς. Εμείς είμαστε η μύγα η οποία ταλανίζει αυτόν τον άνθρωπο τώρα. Και πρέπει να αποδείξει ότι είναι δυνατός. Ακριβώς αυτό είναι. Άμα είσαι στην έρημο, τι να το κάνω που δεν πίνεις νερό. Δίπλα στην πηγή δεν πρέπει να πίνεις νερό, όχι στην έρημο. Εκεί να είσαι εδώ. Λοιπόν, κοίταξε, αυτά τα λέω εγώ για το δικό μου το γιουβέτσι με μοσχάρι. Για πες εσύ το δικό σου το γιουβέτσι. τι είναι. Έτσι. Είναι ξεκάθαρα, μανέστρα, Ναι. με κοιμά. Καλά, εντάξει. Πολύ πιο αποδοτικό φαγητό. Φυλάσσεται πιο εύκολα, μοιράζεται πιο εύκολα, σερβίρεται ακόμα πιο εύκολα. Δεν μαλώνεις για τις μερίδες. Δεν μπορεί να σου κάτσει κακό κομμάτι. Τι άλλο θετικό να πω, ρε φίλε. Σοβαρολογείς τώρα. Ναι, βέβαια. Βέβαια. Όχι, δεν σου παραλογώ. Είμαι απόλυτα σίγουρος για αυτό που λέω. Και να μην πέσει κανένα σήμα. Έχεις Ξέρω. φάει δηλαδή γιουβέτσι με μοσχάρι και έχεις πει εντάξει ρε παιδιά, είναι πιο ωραίο Όχι, με όχι, κοιμά. είναι ωραίο, είναι ωραίο. Είναι ωραίο, είναι ωραίο με το μοσχάρι. Πλάκα κάνουμε τώρα. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορεί να αφαιρέσει εσύ τώρα έτσι από τη Το αφαιρώ τελείω. από τη συλλογική μνήμη του Να της κοπείς το οικογένειάς μοντάζ. μου το τέτοιο. Να κοπείς το γιουβέτσι. μοντάζ. Τέλος πάντων, λοιπόν, ναι. Τα κόβουμε αυτά, είπαμε. Αυτά τέλος. Μπρόκολο, μαρούλι και φρέσκο κρεμμυδάκι. Τελείως αυτά. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, φίλε. Πρέπει να απομυθοποιήσεις το κεφάλι σου. Όταν λέω εσύ, εννοώ εγώ και εμείς δηλαδή, όλοι. Πρέπει να απομυθοποιήσεις το κεφάλι σου την ευχαρίστηση που παίρνεις όταν τρως κάτι πολύ παχυντικό και πολύ που σου αρέσει κτλ. Καταλαβαίνω την idea, γι' αυτό σου λέω πιο πολύ ψυχολόγο το πράγμα. Γιατί αν είσαι στα πολύ πάνω σου, είσαι κομπλέ, έχεις να το καλύψεις το κενό, ρε παιδί μου. Όταν είσαι στα κάτω σου, λες ρε φίλε, θέλω μια ευχαρίστηση. Θέλω να χτυπήσουν κόκκινα στον εγκεφαλό μου. Και την ψάχνεις εκεί, ρε φίλε, στο φαγητό. Ενώ αν είσαι στα full σου, έχεις να το καλύψεις. Λες, οκ, το θέλω, αλλά δεν είναι άδεια αυτή τη στιγμή η δεξαμενή μου και θέλω να το γεμίσω έστω με 5 κιλά αγριογούρνο. σαν τον Οβελίξ. Λες ότι οκ, θα την παλέψω. Πάμε για μπύρες. Χειρότερο βέβαια αυτό να ξέρεις. Πάμε για καφέ. Πάμε να πιούμε νερό και να κάνουμε γυμναστική, ξέρω εγώ. Πάμε για μπάνιο. Και θα έρθει πείνα μετά, αλλά εν πάση περιπτώσει είδες που όλα εκεί παδίζουνε. Αλλά παίζει όλη η ψυχολογία πολύ, ρε φίλε. Εγώ σου λέω παίζει παραπάνω από 50-60%. Όπως και με το τσιγάρο. Που θες να κόψεις το τσιγάρο και το σωματικό να είναι το 30%. Και το σωματικό είναι βαρύ στο τσιγάρο, δεν είναι τώρα αστεία. Αλλά είναι το 30% ρε φίλε, το υπόλοιπο είναι συνήθεια. Είχα κόψει το τσιγάρο και έκανα ατμό με νοικοτήνη και μετά σε κάποια φάση είχα φτιάξει 2 μπουκαλάκια ολόιδια πανομοιότυπα. Το ένα με νοικοτήνη και το άλλο χωρίς νοικοτήνη. Ναι. Και τα μπέρδευα κάθε πρωί, επίτηδες, και έβαζα από το ένα μπουκαλάκι χωρίς να ξέρω αν έχει νοικοτήνη μέσα.
Για να μην ξέρει το κεφάλι μου αν παίρνω νοικοτήνη ή όχι. Υπήρχε, μιλάμε τώρα για ηλιθιότητα βέβαια, μιλάμε τώρα για προβληματική σκέψη, αλλά παρόλα αυτά και σε κάποια φάση συνειδητοποίησα ότι δεν με νοιάζει αν δεν είχα νοικοτήνη. Η Ρο βέβαια μου είχε αφαιρέσει την νοικοτήνη από το ένα μπουκάλι, οπότε σε κάποια φάση ό,τι και να έκανα έπαιρνα χωρίς νοικοτήνη και κατάλαβα σε κάποια φάση ότι ξέρεις κάτι, δεν παίρνω νοικοτήνη αυτή τη στιγμή και το άφησα στο σπίτι και δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτα άλλο εκτός από αυτό. Χωρίς νοικοτήνη, χωρίς σωματικό δηλαδή. Μόνο ψυχολογία. Εσύ ένα αδερφός σου δεν είχε κόψει το κάμισμα με βελονισμό? Ναι. Κράτησε αυτό? Ναι. Κράτησε ακόμα? Ναι. Κρατάει, δηλαδή δεν καπνίζει? Ναι. Λέγε ρε. Ναι. Πόσα χρόνια τώρα? Πάνω από 10. Πάνω από 10. Ναι. Υπέφερε καθόλου ή ήταν... Απλά το έκανε την πρώτη φορά, ξανακύλησε και ξαναπήγε. Το έκανε και ξανακύλησε μετά από ένα χρόνο ή το έκανε και Όχι, ξανακύλησε? όχι, στους μήνες ξέρω εγώ. Α, Νομίζω ήταν όμως μέσα στη θεραπεία. Δηλαδή Μέσα ότι στην μέσα εγγύηση, σε ας αυτό το πούμε, ναι. διάστημα δεν θα ξανά. ναι. Ναι, Πόσο του είχε κοστίσει αυτό? δεν θυμάμαι. Ένα περίπου ρε παιδί μου. Δεν θυμάμαι καθόλου. Καθόλου δεν θυμάμαι. Κοίταξε, όσα και να κοστίσει, φίλε, μόνο το κόστος το. τσιγάρο. Έχεις δει που έχει πάει το τσιγάρο. πακέτο? Όχι, αλλά έχω καταλάβει ότι όποιος κάνει ακόμα πακέτο με τσιγάρα είναι πλούσιος. Δεν είναι θέμα. Πρέπει να. Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να έχεις σοβαρό πρόβλημα για να μπορεί να αγοράσει πακέτο αυτή τη στιγμή. Δεν μιλάμε για καπνό. Ο καπνός πρέπει να το δίνουν με επιταγή πλέον. Αλλά το τσιγάρο έχει φτάσει κάτι 7 ευρώ, ξέρω, κάτι τέτοια, κάτι τρελά. Αυτό πίστευες ποτέ ότι θα γίνει? Ποιο? Ότι Θα κρυβεί το τσιγάρο? όχι, ότι ρε παιδί μου, όλοι αυτοί που καπνίζουν, όλη αυτή η πλειοψηφία, ξέρω εγώ, θα έρθει κάποια στιγμή η ώρα που δεν θα είναι πλειοψηφία και εκτός το ότι δεν θα είναι μειοψηφία, θα βγουν και άλλα προϊόντα που θα είναι Ναι. παρεμφερή, ξέρω εγώ. Δεν είναι τόσο παρεμφερή, ρε φίλε, αυτά. Και Δεν είναι το ίδιο. Και εκεί είναι το πρόβλημά μου εμένα με το vaping που λέμε, ας πούμε. Α, Γιατί δεν είναι σε καμία περίπτωση το ίδιο. Είναι πολύ πιο. τι είναι χειρότερο? Όχι, ρε φίλε, είναι. Πώς λέγεται, είναι πιο αθώο από το τσιγάρο. Δεν είναι αθώο, είναι πιο αθώο από το τσιγάρο. Πολύ πιο αθώο από το τσιγάρο όμως. Ναι. Και αυτό είναι το πρόβλημα, το πρόβλημα που δημιουργείται με την νεολαία, ρε φίλε. Γιατί σου λέει ο άλλος, οκ, δηλαδή τώρα εγώ ας πούμε έχω ατμίσει δίπλα στο γιο μου και του έχει σκάσει τώρα bubble gum. Δεν του σκάει αυτή η απέσια μυρωδία που σκάει από τον πατέρα σου, ξέρω εγώ. Ναι. Και λέγε τι είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή για όνομα του Θεού σταμάτησε. Λύζανε Ναι, ρε φίλε. τα ρούχα σου, ξέρω εγώ, Ναι. 5 μέρες και τα έβγαζες έξω. Ναι. Πέρα ότι πλέον μπαλκόνι. το παιδί σου μπορεί να στο κρύψει άνετα, δεν θα μυρίσει ότι μυρίζει bubble gum, τι. Γιατί μυρίζει βατόμουρα. Αλλά από την άλλη είναι αυτό που είπαμε και πριν με τα κιλά, ρε φίλε. Είναι ότι αν είναι μικρό το πρόβλημα, αν είναι, καταλαβαίνεις τι λέω. Αν δεν είναι τόσο σοβαρό το πρόβλημα, δεν τα αντιμετωπίζεις, φίλε, τα αφήνεις. Και από τον ατμό πας στο τσιγάρο τώρα, άνετα μεταξύ μας. Δεν ξέρω, έχει απομυθοποιηθεί το τσιγάρο αρκετά. Πού έχει απομυθοποιηθεί, ρε φίλε? Δεν είναι τώρα, μην συγκρίνουμε. Τι να συγκρίνουμε τώρα, πώς συγκρίνουμε ήταν πριν εποχές. από 30 χρονιά. Νομίζω ότι έχει. Που ήσουν ο ένας που δεν καπνίζει, ξέρω εγώ. Εγώ νομίζω ότι έχει μυθοποιηθεί το τσιγάρο αυτή τη στιγμή, όχι απομυθοποιηθεί. Γιατί βλέπεις, ας πούμε, πώς λέγεται ο κωμικός, ο Σαπέλ. Ναι. Σκάει στη σκηνή και ανάβει μια τσιγαράκλα. Τσιγαράκλα ή Όχι, κάτι άλλο. κανονικό τσιγάρο. είναι. Κανονικό τσιγάρο. Βγάζει το πακέτο του, ανάβει και μάλιστα λέει ότι παιδιά, εσείς δεν μπορείτε να καπνίσετε, μόνο εγώ θα καπνίσω, εμένα πλέον. Και καπνίζει. Ο Σαπέλ τώρα μπορεί να είναι είδωλο για χιλιάδες κόσμο, ρε φίλε. Πριν αυτό δεν θα ήταν τίποτα που κάνει. Θα ήταν άλλος ένας που καπνίζει σκηνή, χέστηκε πατμέ. Τώρα αυτός είναι αυτός που καπνίζει σκηνή. Λοιπόν, κάποτε είχα διαβάσει κάπου, δεν ξέρω αν ισχύει, ότι οι τυφλοί δεν καπνίζουν. Δεν ξέρω, πρέπει να το ψάξουμε αν είναι αλήθεια. Γιατί να μην καπνίζει τυφλή? Κάτσε, περίμενε. Γιατί είναι θέμα εικόνας, γιατί αν ισχύει, σημαίνει ότι είναι θέμα εικόνας. Ο Πατσίνο που ήταν τυφλός στην ταινία δεν κάπνιζε. Αυτό είναι ταινία, αλλά όχι, έπινε. Ναι, παίζει πολύ το οπτικό, ρε φίλε. Δηλαδή, εμείς μεγαλώσαμε τώρα με εικόνα του καουμπόι τώρα της Μάλμπορο Ναι.
Να ανάβει τώρα τη ζυγαράκλα και να λες πω Άλλο, ρουφατόλο μέχρι ναι. τα νύχια να πάει. Ναι, ή ξέρω εγώ, όλοι είχαν μεγαλώσει πριν από εμάς είχαν μεγαλώσει βλέποντας τον Μπόγκαρτ, ξέρω εγώ, που κράταγε ρε, φίλε. το τσιγάρο, να πούμε, το κράταγε Ναι. με ένα μαγικό τρόπο, ξέρω εγώ. Και τον Eastwood. Ο Καπνίζαν Eastwood, όλοι. Εδώ το κάνει ο Λούκι Λουκ, ρε φίλε. Ο Λούκι Λουκ ήταν με Lucky τσιγάρο Luke. στην αρχή. Ο Λούκι Λουκ, ναι, το παιδικό δηλαδή. Εντάξει, είναι Lucky Luke, να ξέρεις. Απλά Lucky, είναι ναι. Lucky Luke. Επίσης είναι γαλλικό ή αμερικάνικο αυτό. Αμερικάνικο. Είσαι σίγουρος? Όχι, δεν είμαι σίγουρος. Επίσης το Αστερίξ και ο Βελίξ είναι γαλλικό. Ναι, Είναι γαλλικό. Οκ. ναι. Και ο Τεντέν είναι γαλλικό. Ρε φίλε, να σε ρωτήσω κάτι. Το Αστερίξ και ο Βελίξ είναι μπροστά από αυτή την εποχή. Δεν είναι. Έχεις δει τώρα τελευταία Αστερίξ και ο Βελίξ? Όχι. Είναι μπροστά από εμάς. Πώς το γράφανε τότε? Εντάξει, και το γράφανε τότε. Πώς το βλέπανε τότε, ρε φίλε? Δηλαδή, μιλάμε ότι είναι μπροστά από εμάς τώρα. Πρέπει να είναι μπροστά και από την επόμενη γενιά. Είναι πολύ μπροστά αυτό το πράγμα. Εγώ έχω πάθει σοκ με το Αστερίξ και ο Βελίξ. Το λίγο μικρός και έχω κάνει, πώς το λένε, revisit σε όλα τα Αστερίξ Αστερίξ. λόγω του μικρού. Αστερίξ, ο Βελίξ. Αστερίξ και το Κυκλοπάτρα, ας πούμε. Είναι αλλού τώρα το κομμάτι αυτό. Πέρα το ότι έχει ο Αστερίξ και 12 άθλοι, ξέρω εγώ, που περιγράφει την καθημερινότητα την τώρα, την περιγράφει ξεκάθαρα. Δεν τα θυμάμαι, να σου πω. Κατέβασε. Συγγνώμη, αγόρασε. Πιάσω να δω τώρα Αστερίξ, ο Βελίξ. Ναι, το Netflix πρέπει να είναι αυτό. Δεν είμαι σίγουρος. Έχει Αστερίξ, πώς λέγεται η ταινία να δεις? Ο Αστερίξ και η... Όχι, δεν είναι ταινία, ψέματα. Είναι σειρά. Είναι σειρά ή στο Netflix ή στο Disney. Με τον Αστερίξ. Είναι το 2025-26. Είναι 4-5 επεισόδια. Είναι από τα καλύτερα πράγματα που έχουν παραχθεί στην τηλεόραση. Βάλε και δες. Από εκεί άρχισε και μετά θα σε πάει πίσω. Τον Αστερίξ. Εγώ αυτό που θυμάμαι από Αστερίξ και ο Βελίξ είναι ότι είχα πάει να δω την ταινία Αστερίξ, ο Βελίξ. Και η Κλεοπάτρα και σκάει Μπελούτσι που παίζει την Κλεοπάτρα και λέει, Εκεί δεν είναι η φραμπαλά, ναι. και τρως πια φαβαλάνα. Σκάει Μπελούτσι τώρα στο πίκτης και έχεις μείνει άναδος εκεί. Έχει μπελούσει στο Που έπαιζε την Αστερίξ. Κλεοπάτρα. Ναι. Περιεκτιμημένη. Καλά, σκάει εκεί πέρα και μένεις έτσι. Η Μπελούτσι δηλαδή είναι η Βάνα Μπάρμπα του Ρε Hollywood. πιο τέτοιο να μάθει ρε, εδώ πέρα μιλάμε τώρα για αλλού. Δεν ισχύει. Επικροτώ και συνδράμω. Εδώ θα κάνουν τίποτα ή θα τον αφήσουν τον μολογιστό. Δεν ξέρω. Τι παγαποντιά τώρα έχει παίξει εδώ από πίσω, κανένα δεν ξέρει. Κάτσε να δούμε την τρύπα, μπας έχει αλλάξει τίποτα. Όποιος ξέρει τι παίζει πίσω από τη Λαμαρίνα, στο μόλο του Πειραιά, στη Ζέα, θα μας στείλει ένα mail. Σήμερα να κάνω και μια διαφήμιση εγώ, Ναι, κάνει. Σήμερα είναι μια ωραία μέρα, Λέκο. Ναι, γιατί. Σήμερα άνοιξε το κανάλι που διατηρούμε με τον Τάσο και την Ηρώ και λέγεται Ντορεμίνια. Ντορεμίνια. Ντορεμίνια, φίλε, Ωραία. ναι. Ωραίο. Με τραγούδια και βίντεο στο YouTube για παιδάκια. Να μπείτε να το δείτε. Ντορεμίνια. Να κάνετε ένα like, να κάνετε και ένα subscribe. Άντε με μανάρια μου. Αν Έχουν έχετε ανεβάσει τραγουδάκια. Ναι, έχουμε 3 τραγούδια αυτή τη ακούσω. στιγμή. Και μέσα στην εβδομάδα θα ανεβούν και τα υπόλοιπα. Ποια τραγουδιά είναι. Αυτή τη στιγμή έχουμε το φεγγαράκι μου λαμπρό, All time classic. all μάλιστα. time classic. Έχουμε τα γουρνάκια, αλλά σε διασκευή. Όχι διασκευή στο στίχο μόνο, διασκευή όλο. Ναι, Ένα ψιλοπειραγμένο story τα γουρνάκια. ναι. Και έχουμε και το μονόκερο. Το μονόκερο. Μονόκερο μου, ναι. Το μονόκερο. Και δεν τρέπομαι και καθόλου. Γιατί θα σε λυπηθώ. Πάνε. Μονόκερος, φίλε. Θα σε λυπηθώ. Εμένα το αγαπημένο μου από αυτά είναι το μονόκερος, να ξέρεις. Όχι, δεν έλεγε θα σε λυπηθώ. Θα σε εκδικηθώ, λέει. Νομίζω θα σε θυμηθώ. Θα σε εκδικηθώ, είναι, ρε. Θα σε θυμηθώ. Δεν είναι θα σε θυμηθώ. Σοβαρά τώρα θα σε Δεν το εκδικηθώ. θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Μου φαίνεται θα σε εκδικηθώ. Θα σε θυμηθώ. Όπως θέλω εγώ. Θα σε θυμηθώ, είναι, ρε. Ναι. Άκου τι της είπε τώρα, τύπος ψαγμένο, φίλε. Τι ήταν. Θα σε θυμάμαι όπως το λέω εγώ. Καταλαβαίνεις τι εννοεί. Άστα αυτά τώρα. Παίρνεις, ναι, κάνεις τη δουλειά σου. Εσύ, εγώ θα σε θυμάμαι όπως θέλω. Να, κοίτα, σε θυμάμαι τότε, τα κάνεις. Ρε, ότι ήθελε που ράγει ο Πάριος με τη φωνή που είχε. Ισχύει. Λοιπόν, μου έστειλε ο Τάσος Ναι. ένα βιντεάκι με έναν ψυχολόγο στο είπα και τις προάλλες που με έλεγε το εξής, ρε φίλε, με προβλημάτισε πολύ.
Έλεγε για τη λειτουργική κατάθλιψη. Μάλιστα. Που είναι ένα είδος κατάθλιψη το οποίο δεν είναι παθολογικό, ρε παιδί, πρακτικά. Και εκδηλώνεται πολύ ύπουλα, γιατί δεν το παίρνεις χαμπάρι, μπορεί να κρυφτεί κάτω από στεναχωρίες και τέτοια. Και μου λέει, άκουσε το. Του λέω, έλα ρε, τι να ακούσω τώρα, για την κατάθλιψη και εσύ, κατάθλα. Μου λέει, ρε, άκουσε το. Ναι. Και το βάζω. Και αρχίζει ο τύπος και λέει ότι τα πρώτα σημάδια, ας πούμε, της λειτουργικής κατάθλιψης είναι ότι μόλις γίνεται κάτι χαρούμενο, κάτι που το περιμένεις και κάτι που το θες, ρε παιδί μου. Ναι. Δεν ξέρω αν σου χτυπάει, σαν να μου χτύψει καρφί και στο κεφάλι μέσα στο εγκέφαλο. Χαίρεσαι, Ναι. μετά κάνει ένα παφ και σβήνει αυτό γρήγορα. Δηλαδή, ξέρω, ρε παιδί μου, περιμένεις μια πραγωγή, πάψου και την πραγωγή, λες, σούπερ. Ξαφανίζεται. Παίρνεις μια καινούργια δουλειά. Η δουλειά δεν νομίζω ότι είναι. Ρε, αγοράζεις κάτι που ήθελες, βλέπεις μια ταινία που γούσταρες. Αυτό, ναι. Τρως ένα φαγητό που σου άρεσε, μην το κλείνεις. Απλά είναι πολύ, κάνει παφ και σβήνει γρήγορα. Το οποίο λέω, κάτσε. Άνοιξε το λίγο να ακούσουμε τι λέει ο άνθρωπος. Και σου λέει, ρε παιδί μου, ότι αυτό έρχεται υπόγεια, ας πούμε. Δεν το παίρνεις χαμπάρι εύκολα. Κρύβεται κάτω από στεναχώριες. Γιατί δεν μπορείς να καταλάβεις αν την έχεις, αν αυτό συμβαίνει τώρα. Πρέπει να του δώσεις ένα χρόνο. Δηλαδή, αν ψηλιαστείς ότι συμβαίνει, πρέπει να του δώσεις ένα χρόνο, 6 μήνες, 7 μήνες, 8, ένα χρόνο, να δεις αν θα φύγει. Να δεις αν μειώνεται, όχι αν θα φύγει. Γιατί αν δεν μειώνεται, πρέπει να το φροντίσεις. Δεύτερο καρφί τώρα. Κουπανάει ο τύπος. Και λέει αυτός που του πήρε συνέντευξη, οκ, και τι κάνεις, πώς το καταλαβαίνεις, δηλαδή, πώς μπορείς να αυτοδιαγνωστείς για αυτό το πράγμα. Καλά. Και λέει ο ψυχολόγος, λέει η καλύτερη διάγνωση που έχεις γι' αυτό δεν είναι η δικιά σου. Είναι οι άνθρωποι που σε αγαπάνε. Αυτό είναι το θέμα. Γι' αυτό αυτοί πρέπει να ξέρουν να το δουν αυτό σε σένα. Άκου να δεις, Αλέκο. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα με όλα αυτά. Ναι. Ότι δεν μπορείς να κάνεις αυτοδιάγνωση. Ναι. Πάντοτε θα πιστεύουμε εμείς, εγώ καλά είμαι ρε φίλε. Ναι, καλά είμαι. Καλά, θα βγάζουν πάντοτε νόημα για εσένα αυτά που κάνεις. Ναι, βέβαια. Εκείνη τη στιγμή. Ναι. Οι άλλοι θα τα βλέπουν και θα λένε, Μα είναι δυνατόν. τώρα ρε φίλε, κάτι συμβαίνει. Εσύ δεν μπορεί, εσύ θα τα βρίσκεις όλα σωστά στο μυαλό σου εκείνη τη στιγμή. Ναι, είναι θέμα αυτό όμως. Και ξέρεις τι γίνεται, μπορεί να φας και την άρνηση και την επίθεση, δηλαδή να κάνεις άμυνα σε αυτούς που θα σου πούνε ότι ρε φίλε, έλα να το δούμε λίγο, ας πούμε, γιατί ναι, καλά είσαι, αλλά δεν είσαι τόσο καλά, ας πούμε. Και δεν έχει σημασία αν γελάσει, αν δεν κάνεις, δηλαδή. Δεν έχει δηλαδή την παραδοσιακή την έννοια, σε φάση είσαι στεναχωρημένος καιρό, άρα έχεις κατάθλιψη. Δεν παίζει έτσι το πράγμα. Δεν είναι, εντάξει, κατάθλιψη δεν είναι στεναχώρια, είναι... Ναι, δεν είναι. Μπορεί να εμφανίζεται με 2.000 τρόπους. Αλλά το γεγονός ότι είσαι λειτουργικός είναι αυτό που λέγαμε και πιο πριν. Δεν είναι το τεράστιο το πρόβλημα που θα δεις τον άλλο να καταραίει, ξέρω εγώ, και να είναι στο σπίτι του και να πεθαίνει, ας πούμε, πρακτικά. Είναι λειτουργική η κατάθλιψη. Μια χαρά στην κοινωνία, περπατάς, δείχνεις, δουλεύεις, γελάς, τρως. Αλλά έχεις όσο πρέπει για να μην είσαι καλά. Κοίταξε, περίμενε όμως, μιλάμε τώρα ότι αυτό έχει συμβεί, ξέρω εγώ, μία φορά ή ότι το βλέπεις ότι είναι ένα μοτίβο που αυτό είπα αυτός, επαναλαμβάνεται. ότι θα πρέπει να το παρατηρήσετε, ρε φίλε, ξέρεις τι γίνεται. Δεν είναι exact science, ας πούμε, η ψυχολογία, εγώ πιστεύω. Και δεν είναι στην πραγματικότητα. Έχει πολλή ερμηνεία, ας πούμε. Ναι, σύμφωνοι, δεν μπορεί να το παρατηρήσεις, δεν πρέπει να το βλέπεις συνέχεια, αλλά το βλέπεις και συνέχεια. Δηλαδή θα έχει μια συνέχεια αυτό το πράγμα. Θα δεις ότι, ξέρω εγώ, πήγες και είδες μια ταινία. Πήγε ο φίλος σου και είδε μια ταινία που την περίμενε και ήρθε και είπε αντί να πει πω ναι ρε φίλε, με ταινιάρα ξέρω, σούπερ ξέρω, ναι μπράβο και γούσταρα και την περίμενα καιρό, έρχεται και σου λέει εντάξει πήγα και την είδα, καλή ήταν, ναι, ωραία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αλλά δεν ήταν και τόσο καλή, όχι, σούπερ ήταν, αλλά το βλέπεις. Εσύ μου το έχεις πει αυτό. Κοίτα φωτιάρα ρε. Για ποιο πράγμα. Το έχεις πει για ταινίες εσύ αυτό, ας πούμε. Εγώ δεν το έχω προσέξει. Καλή ταινία. Εντάξει, ναι, σύμφωνοι. Κοίτα, να πω κάτι εδώ πέρα. Θεωρώ ότι δεν πρέπει αυτό να γίνεται με επαγγελματικούς στόχους. Δηλαδή.
με προαγωγές και αυξήσεις και τέτοια. Ρε φίλε, δεν θα Ειδικά- χάρεις να πάρεις μια αύξηση, ξέρω εγώ. Τι είναι αυτά που λες. Ρε εσύ κοίταξε, ναι, θα την πάρεις, αλλά την επόμενη μπορεί να σου σκάσει, ξέρω εγώ, με τις τιμές να πάει το νίκη αλλού και είναι σαν να μην την έχεις πάρει. Ναι, τότε υπάρχει λόγος, τότε θα πεις οκ. Η δε προαγωγή, αλλιώς το έχεις πλάσει εσύ στο μυαλό σου Παντελώς. πώς θα είναι η δουλειά Πάντα παντελώς, και άλλο βλέπεις, οπότε εκεί ξέρεις λίγο χαλάει εικόνα. Αλλά αυτό που λες, το κάθομαι εγώ και έχω πλανάρει να πάω ένα ταξίδι Ναι, ρε. και έχω πάρει ολονών τα αυτιά, εγώ θα πάω ταξίδι, θα πάω, θα είναι τρομερά και γυρνάω και θα σου εντάξει μωρέ, καλούτσικα περάσαμε, καλά. Αυτό είναι ένα θέμα. Ναι, Και όταν το βλέπεις και επαναλαμβάνεται, έλεγε ο τύπος. Ένα από τα σημάδια, ρε παιδί μου. Που είναι εντάξει, κλασικό σημάδι κατάθλιψης, ας πούμε. Τι έγινε, ρε παιδιά. δηλαδή εμείς τώρα εδώ πέρα έχουμε φάει τον κόσμο με το πόπο θα πάμε στη συναυλία, το φαϊτάρι και αυτά. Ναι. Εάν έρθουμε τώρα εδώ την επόμενη μέρα και πούμε, Εντάξει, καλά εντάξει ήταν. ωραία περάσαμε εκεί. Ναι. Καλά, εντάξει, να σου πω κάτι. Από ένα σημείο και μετά η ηλικία δεν σε κάνει να είσαι τόσο. Δηλαδή δεν το βλέπεις για πρώτη φορά αυτό το πράγμα. Ναι, ρε ρε, φίλε. εσύ, ναι, οκ, αλλά δεν, όταν έχεις συναισθηματική, έχεις επενδύσει συναισθηματικά πάνω σε αυτό, Ναι. ή θα γυρίσεις κατενθουσιασμένος ή καλύτερα να γυρίσεις και να πεις ξέρεις κάτι, δεν μου άρεσε χάλια, καθόλου ναι, κάτω το εντάξει, κέρα. ισχύει. Είναι πιο σωστή αυτή, είναι πιο, πώς να το πω. Πιο straight κατάσταση. straight Ναι, εντάξει, είναι κατάσταση. αυτό. Δεν σου άρεσε, ρε παιδί μου, δεν είναι ότι πέρασε καλά, αλλά Ναι, έκανε ναι. παφ. Σου λέει άλλα σημάδια λένε ότι δεν βρίσκεις λόγο να πας στη συναυλία. Σου λέω τα κομμάτια γίνουν ένα, τα καρφάκια τα κομμάτια γίνουν ένα. Δεν βρίσκεις λόγο να πεις ότι θα σχεδιάσω ένα ταξίδι να πάω, ρε παιδί μου. Πάει και το μυαλό σου σκέφτεται αρνητικά, λες ναι, ρε φίλε, αλλά θα πάω διακοπές, ρε παιδί μου, Σαντορίνη, ξέρω εγώ, αλλά θα πάω λίγες μέρες, ας πούμε. Και πού να κλείσω τώρα έτσι. Και πόσο πού να καλύτερα παίρνω. να είναι, ας πούμε, από την Έγινα. Καταλαβες. Όχι, από εδώ ξέρω εγώ. Ναι, και εδώ θα έχει αδειάσει η πόλη. Εντάξει, θα δω και καμιά ταινιούλα. Θα πάω και για μπάνιο εδώ κοντά, ρε παιδί μου. Τώρα τρέχω. Και δεν θα πας μετά. Να κάτσεις εδώ, αλλά Εννοείται δεν ότι θα πας. πας. Έρχεται και η ψυχολογική πίεση τώρα από όλα τα social media. Που θα βλέπεις όλους τους λειτουργικά καταθλιπτικούς γύρω σου Να ρωτήσουμε. να αποστάρουν τα καλύτερά τους. Σε παίρνει από κάτω, ρε φίλε. Εκεί πέρα υπάρχει ψυχολογική ανάλυση. Πού λες. Στο είμαι εγώ ρε φίλε και ανεβάζω κάθε μέρα story με το έκανα αυτό, έκανα εκείνο, έκανα το τέτοιο. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα άμυνα του οργανισμού μας αυτή, ρε. Αυτό που προσπαθείς να πείσεις πρακτικά είναι την πάρτι σου, ότι ξέρεις κάτι. Κοίτα εδώ Περνάω πόσο τέλεια. καλά πέρασαμε, αλλά γελάγαμε τουλάχιστον για τα 10 δευτερόλεπτα που φωτογραφιστήκαμε. Αλλά δεν πέρασε. Δεν θυμάσαι πού ήμασταν, σε μια παραλία μαζί δεν ήμασταν. Που είχαν σκάσει 3 κοπέλες. Στις Πέτσες ήμασταν. Ναι. Που είχαν σκάσει 3 κοπέλες και ήρθαν, δεν μιλάγανε καθόλου και σε κάποια φάση λέει ελάτε για selfie. Και νόμιζες ότι βγήκαν οι cheerleaders του Ολυμπιακού, ξέρω εγώ, βγάλανε τις φωτογραφίες και μετά κάτσανε. Και δεν ξαναμιλήσανε ποτέ. Μου φαίνεται μαζί ήμασταν, είμαι την δεν θυμάμαι. Βγάλανε τις φωτογραφίες, σου λέω για cheerleaders του Ολυμπιακού, ρε. Μιλάμε τώρα για γιούχου. Και με το που τελείωσε το τελευταίο κλικ, μοιραστήκαν οι φωτογραφίες για να διαλέξουν ποια είναι η καλύτερη. Αλλά απίστευτα πράγματα. Και κάτσανε και δεν ξανά πάνε κουβέντα. Και δεν είπαν οι κουβέντες και πριν. Ρε φίλε, αυτό τώρα τι είναι. Το βλέπεις εσύ τώρα και λες, μα λέγα αυτές πρέπει να περνάνε υπέροχα εκεί πέρα. Και εγώ κάθομαι στο σπίτι μου και φαυλίζει ο κύκλος. Το θέμα μου εμένα δεν είναι αυτό. Το θέμα μου είναι οι κοπέλες που το κάνανε αυτό. Στο κεφάλι τους. Το καταλαβαίνουν, ναι. Ναι, όταν βλέπουν τη φωτογραφία θυμούνται ότι ήταν καταθλιπτική η φάση. Και ότι για τα 10 δευτερόλεπτα της φωτογραφίας ήταν το τσίρκο Μεντράνο. Ή το έχουν σαν καλή μνήμη, ας πούμε. Γιατί εγώ, ας πούμε, θα σε πάω πίσω 35 χρόνια, πόσο είναι. Πού είμαστε εγώ, εσύ και ο Ανδρέας, που είναι στον Καναδά τώρα. Ο Τσότσολος. Και ήμασταν στις Πέτσες και είχαμε περάσει φουλ μια νύχτα. Φουλ ήταν αυτή η νύχτα. Ήτανε φουλ η νύχτα όμως, φίλε. Δηλαδή, δεν σταματήσαμε 10 λεπτά να γίνουμε σκατά και μετά καθίσαμε στους καναπέδες μας, ας πούμε. Δηλαδή, ήταν νύχτα. Δεν παίζει αυτό το πράγμα τώρα πολύ. Γιατί πρέπει να δώσεις όλο τον εαυτό στα 10 δευτερόλεπτα που θα τραβηθούν τα. Ρε φίλε, είναι δυνατόν να είμαστε η γενιά που μιλάει για φωτογραφίες και βίντεο. Το σοκαριστικό δεν σου είπα το σημερινό. Ναι. Πήγε και πήρε
πάνω στο κινητό μου, Ναι, όχι το κινητό μου, συγγνώμη, της Ηρώς, ναι, χωρίς να το ξέρουμε, ναι. και τράβηξε ένα βίντεο με ένα σαλιγκάρι. Τράβηξε ένα βίντεο το σαλιγκάρι, όχι τον εαυτό του. με Ναι, σαλιγκάρι. ωραία, το σαλιγκάρι. Και έκανε σπικάζ. Το ανεβάζει National Geographic τώρα, αυτό σου λέω. Ναι. Ρε, σοκαρίστηκα, λέω, δεν είναι δυνατόν. Έκανε τώρα περιγραφή και ρέα, ξέρω εγώ κτλ. Σου μου από εδώ από εκεί. Το κλείσε και ωραία. Καλή νύχτα, ευχαριστούμε, έτοιμο το βιντεάκι. Τι να του πω εγώ τώρα το παιδί, ρε φίλε. Μην κάνεις με το σαλιγκάρι. Όχι, τι να του πω, να μην κάνει βίντεο, ξέρω, για να μην κάνει τέτοιο. Τι να του πω, ρε φίλε, δηλαδή τι εποχή είναι και αυτή, ρε φίλε. Πόσες αλλαγές θα φάμε, ρε Αλέκο, φτάνει, ρε Αλέκο. Πρέπει τώρα να του πεις ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορείς να είσαι όλη μέρα στο ίντερνετ και να παίζεις παιχνίδια που μιλάς με τους άλλους και θα σου λέει γιατί δεν είναι κακό να μιλάω με τους άλλους. Όχι, να μιλάς με τους άλλους, να μιλάς με τους φίλους σου. Μα φίλοι μου είναι. Ναι, αλλά να μιλάς στην πραγματικότητα. Γιατί δεν είναι η πραγματικότητα. Και γιατί είναι το να μιλάω στο τηλέφωνο η πραγματικότητα και το να μιλάω μέσα εδώ δεν είναι. Προβληματικά όλα τώρα. Όλα προβληματικά αυτά που λέμε τώρα. Και αρχίζει τώρα ένα περίεργο γαϊτανάκι που εμείς πρέπει να το λύσουμε. Πόσα θα λύσουμε, ρε Αλέκο, να πούμε, εντάξει. Πόσα θα λύσουμε, ρε φίλε. Τέλος πάντων, θα κάνω τα παράπονά μου στο Δήμαρχο. Λέμε για τους millennials ότι έχουν φάει πολέμους και πανδημίες κτλ. Εμείς τι να πούμε, ρε φίλε. Πάλι σου millennials το φέρα, το κατάλαβες. Ναι. Να κάνει επίθεση εγώ. Ναι. Τι να Και πούμε, ρε στους φίλε. Gen Z. Gen Z, άστο σου λέω, εγώ με τους Gen Z δεν συνεννοούμε. Και είναι δεν λογικό, εντάξει, δεν απέχουμε, συνεννοείς. απέχω πολλά χρόνια, ρε φίλε, απέχω πολλά τέτοια. Και εσύ απέχεις πολλά χρόνια. Τώρα να πω κάτι. Είναι σε αντιδιαστολή με αυτά που έλεγα την προηγούμενη φορά, αλλά δηλαδή πρέπει να το παρατηρήσω, αυτό δεν είναι. Τώρα πώς να το πω και χωρίς να θίξω υπολείψεις και τέτοιο. Τέλος πάντων, ρε φίλε, δεν γίνεται να χτυπάει 12 ώρα. Αν μου πεις ποιος θα τα χτυπάσει. Ο γονιός και η γη και οι κόρες να είναι ζαμανφού. Εντάξει, δεν συμβαίνει αυτό που λες τώρα, φίλε. Συμβαίνει, έχω συγκεκριμένο τέτοιο Μπορεί σενάριο. να συμβαίνει σε κάποια παραδείγματα, όχι τώρα, δεν είναι ο μέσος όρος αυτό που λες τώρα. Τα περιμένει τα παιδιά τώρα εργασιακή γαλέρα τώρα, αυτό που έρχεται, τι συζητάμε. Χορηγό έχουμε. Χωρικό δεν έχουμε, όχι. Δεν έχουμε χορηγό. Για δες πόσο Πόσο περιφέτα. πήγε. Όχι, πόσο η ταχύτητα πόσο είναι. Κοίταξε, 11-16 αξιοπρεπέστατο. Ωραία. Έχουμε κάνει 7 χιλιόμετρα και έχουμε κάψει 405 θερμίδες. Καλά είμαστε. Μάλιστα. Έχουμε χορηγό. Ναι, Για πες. τη σημερινή διαδρομή το προσέφεραν τα καταστήματα Sprinter. Τα καταστήμα, όπου έπιασε τώρα εσύ πάτε και Σιλβέρ. Εκεί έχει παίξει τρελή. Έχει παίξει κύριε Μούλα σοβαρή τώρα, ναι. Εντάξει, ναι, όντως είναι χορηγός, πρέπει να πούμε τα καλά λόγια. Τα καλύτερα αθλητικά στις καλύτερες τιμές. Πες χαιρέτα τον κόσμο, Αλέκο. Γεια σας και είπαμε πειθαρχία, συνέπεια και αυτοσεβασμός. Γεια σας. Ήταν το Walkie Talkie Podcast. Το podcast του δρόμου.